Καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys. Στα event όμως, όχι από το play. Θα παίξουμε το Race for Eternia. Ωραία. Αν την έχετε ξαναπαίξει, γράψτε κάτω στα σχόλια αν σας αρέσει ή αν δεν σας αρέσει. Εμένα προσωπικά μου αρέσει πολύ. Μια φορά έχω παίξει, αλλά δεν το έκανα σε βίντεο και είχα νικήσει. Τη δεύτερη φορά είχα χάσει. Όχι, ήθελα να πω από εκεί. Όχι ρε φίλε. Όχι. Μη με φάτε κλωτσοβούδια. Όχι. Όχι ρε φίλε. Όχι ο κλωτσοβούδια. Εντάξει. 1, 2, 3. Go. Επίθεση. Χαϊά. Πάμε για λίγο μουσική. Πάμε λιγάκι. Ωραία. Πάμε. Αου. Ωραία φίλε. Αου. Ωραία. Είμαι δεύτερο. Πάρ' το κλωτσομπούδιας. Πετάω το μεταξύ. Πώς έπεσε. Για να δούμε λιγάκι αυτόν τι θα κάνει. Να γελάσουμε. Θα χάσει ή θα κερδίσει. Εγώ πιστεύω ότι θα χάσει. Όχι, θα κερδίσει. Ή όχι. Όχι, θα χάσει 100%. Θα χάσει, θα χάσει. Θα του έρθει μια μπουνιά τώρα, ξαφνικά, χωρίς να το περιμένει. Μην τον αφήσετε να κερδίσει. Ναι. Μπράβο. Για να δούμε. Τώρα τι πίστα θα μας βάλει. Πάμε ξανά για μουσική. Ωραία. Όχι. Γεια σου Παγιάτζε.
πάρ' το. Δίνουμε κλωτσίες στον ένας. Πάρ' το ρε. Παράτα μας. Πάρ' το ρε. Τι έκανα. Όχι, δεν πρόκειται να... πάρ' το ναι. Πάρ' το ναι φίλε. Πάρ' το ναι. Όχι. Ναι. Ναι. Όχι, δεν θα κέρδει. Τι έκανα. Τι όχι. Τι έκανα. Κέρδισα όμως. Ρίξου του ένα κλωτσίδι ρε. Μια κλωτσίδα. Αν είχε χάσει μιλάμε. Τέλος πάντων. Τι θα μας βάλει. Όχι. Ήρθα να σας πω χαιρετήσω. Γεια σας παιδιά, τα λέμε σε ένα άλλο part. Bye bye.